δεχόμαστε ότι το καθεστώς της απονομής των θέσεων σήμερα, έτσι όπως γίνεται με τις τριμελείς επιτροπές, ένας από τους οργανισμούς, ένας από τους παραγωγούς, ένας συνδικαλιστής των παραγωγών και ένας συνδικαλιστής των εμπόρων, είναι διαφανές? Θεωρείτε ότι πρέπει να συνεχιστεί η ΕΣΑΗ? Θεωρείτε ότι δεν υπάρχει υποψία αδιαφάνειας? Θεωρείτε ότι δεν μπορεί να γίνουν ρουσφέτια? Θεωρείτε ότι είναι χειρότερο σύστημα η εφάπαξ κλήρωση και μετά η κυκλικότητα? Είναι λιγότερο διαφανές σύστημα? Είναι λιγότερο ξεκάθαρο? Είναι λιγότερο ευρωπαϊκό? Είναι λιγότερο τίμιο? Να το πείτε ότι προτιμάτε το σημερινό σύστημα. Ακόμα μια φορά, ορισμένοι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης μέσα στη Βουλή των Ελλήνων ακούνε μόνο όσους διαμαρτύρονται, μόνο τους συνδικαλιστές που ενδεχομένως χάνουν κάποια προνόμια σε σχέση με τη διευθέτηση των θέσεων μέσα στις λαϊκές αγορές, επειδή πάμε σε ένα νέο και διαφανές σύστημα που σχετίζεται με τις κληρώσεις.